Μας βοηθήσατε και με το παραπάνω, αναδείξατε τον αγώνα μας, τα προβλήματά μας. Θα ήθελα επίσης να σας ευχαριστήσω και εσάς προσωπικά και το κανάλι σας που είστε από την πρώτη στιγμή στον αγώνα μου. Η ώρα είναι 2:30 τα ξημερώματα και μετά από 14,5 ολόκληρες ώρες οι Ζεραίοι αγρότες αποφάσισαν τελικά να ανοίξουν τον κόβο Πετριτσίου Προμαχώνα. Η ώρα είναι 1 τα ξημερώματα. Η κατάσταση εδώ στο τολμήνι του Προμαχώνα έχει ηρεμήσει τις τελευταίες ώρες. Όλοι εμείς οι άνθρωποι του τηλεεπιλογές ευχόμαστε σε όλες τις αγρότισσες, σε όλους τους αγρότες χρόνια πολλά, καλές γιορτές και ευτυχισμένος ο νέος χρόνος.